Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Σιμιαντονάκη. Καλό μεσημέρι και στους ακροατές σας. Λοιπόν, έχουμε κρούσματα γαστρεντερίτιδας όπως ακούσατε, και είναι δεκάδες οι άνθρωποι οι οποίοι ζήτησαν την φροντίδα των γιατρών του νοσοκομείου Χανίων από χθες το βράδυ, κάτι το οποίο συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Φαίνεται σοβαρό το περιστατικό, τουλάχιστον ελπίζουμε να μην είναι σοβαρά οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάει να ζητήσουν και υπηρεσίες, αλλά προκαλεί εντύπωση το γεγονός ότι είναι τόσος πολύς ο κόσμος ο οποίος έχει προσβληθεί από γαστρεντερίτιδα, κύριε Ψυχαράκη. Κυρία Σιμιαντονάκη, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχω και εγώ, περίπου γύρω στα 40 άτομα είναι αυτά τα οποία έχουν επισκεφθεί το νοσοκομείο Χανίων. Ανάμεσά τους είναι περίπου 10 φοιτητές, οι οποίοι έχουν αρκετά σοβαρά συμπτώματα όσον αφορά το γαστρεντερικό του σύστημα. Φυσικά, στη συγκεκριμένη περίοδο υπάρχει αρκετά αυξημένα κρούσματα στη χώρα μας όσον αφορά την γαστρεντερίτιδα, και συνήθως αυτά οφείλονται σε ιούς, οι οποίοι μετά από τα χέρια, με τη μολυσμένη τροφή, με το νερό, αλλά υπάρχουν φυσικά πάντα και ο ουσιαστικός κίνδυνος είναι όταν η γαστρεντερίτιδα προκαλείται από μικρόβια, όπως είναι η σαλμονέλα, η σιγέλ, το κολοβακτηρίδι και ίσως και κάποια άλλα παράσιτα. Τώρα το τι ακριβώς παρουσιάζουν οι συγκεκριμένοι ασθενείς, αυτό θα διερευνηθεί σίγουρα με τα αποτελέσματα των κτηνιατρικών εξετάσεων, και πιθανότατα στα επόμενα 24 ώρα θα υπάρχει μια καλύτερη εικόνα, ώστε να διασταθμιστεί κατά πόσο οφείλεται σε μικρόβιο ή σε κάποιο ιό. Μάλιστα. Περιμένουμε βεβαίως τις απαντήσεις και το τι θα δείξουν οι αναλύσεις και οι εξετάσεις για ένα περιστατικό αρκετά σοβαρό όσον αφορά, επαναλαμβάνω, τον αριθμό των ατόμων που έχουν προσβληθεί. Λοιπόν, να τελειώσουμε. Πείτε μου για το Ηράκλειο. Ναι, ότι και στο Ηράκλειο φυσικά υπάρχουν περιστατικά γαστρεντερίτιδα, τα οποία συνήθως είναι ήπια, κρατάνε περίπου 2-24 ώρα με συμπτώματα εμέτου, διάρειας, γενικότερα γαστρεντερικών ενοχλήσεων, πόνο στο στομάχι. Καλό είναι λοιπόν, αν κάποιος εμφανίσει πολλά επεισόδια εμέτου, υψηλό πυρετό, γενικότερα συμπτώματα αφυδάτωσης, ζαλάδα, πονοκέφαλο, καλό είναι να επισκεφτεί τον γιατρό του σε πρώτη φάση, και αν επιμείνουν τα συμπτώματα αυτά, ίσως και το νοσοκομείο, και για τις απαραίτητες εξετάσεις, αλλά φυσικά και για πιθανή ενδοφλέβεια ενυδάτωση των ασθενών, ώστε να αποφύγουν συμπτώματα που εμφανίζονται μαζί με τη γαστρεντερίτιδα. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο κομμάτι του εμβολιασμού, του αντιγρυπικού εμβολιασμού, παρά το γεγονός ότι οι καιρικές συνθήκες εδώ στην περιοχή μας είναι πάρα πολύ καλές και δεν θυμίζουν έτσι φθινόπωρο. Ωστόσο, είμαστε στην καρδιά του Οκτωβρίου. Πότε ξεκινάει, αν έχει ήδη ξεκινήσει ο αντιγρυπικός εμβολιασμός, κυρία Ψυχαράκη, και πότε είναι καλό αυτοί που θέλουν να εμβολιαστούν να το κάνουν, αν πρέπει να το κάνουν δηλαδή νωρίς ή αν πρέπει να το κάνουν λίγο πιο αργά, έτσι, για να έχει μεγαλύτερη δράση τους χειμερινούς μήνες. Σας ακούμε. Κύριε Σιμιαντονάκη, η περίοδος επιτήρησης της εποχικής γρίπης στο κομμάτι το δικό μας της Ελλάδας συνήθως ξεκινάει αρχές Οκτώβρη και λήγει περίπου γύρω στα μέσα Μαΐου. Επομένως, έχοντας υπόψη μας ότι τα πρώτα συμπτώματα, τα πρώτα κρούσματα εμφανίζονται στις αρχές του Οκτώβρη, περιμένουμε μια κορύφωση του συγκεκριμένου σήματος περίπου μέσα στο Νοέμβριο. Και φυσικά να συνεχίσει και κατά το μήνα Δεκέμβριο και το Γενάρη, αλλά και το Φλεβάρι. Επομένως είναι πολύ σημαντικό, γνωρίζοντας ότι χρειαζόμαστε περίπου 2 εβδομάδες για να αποκτήσουμε ικανοποιητική ανοσοποίηση από τη στιγμή του εμβολιασμού, είναι σημαντικό ο κόσμος, ιδιαίτερα οι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν στις ομάδες υψηλού κινδύνου, να προβούν στον εμβολιασμό περίπου τις επόμενες μέρες, δηλαδή μέχρι το τέλος Οκτώβρη, το αργότερο στις αρχές του Νοέμβρη, να μπούμε στη διαδικασία του εμβολιασμού. Φυσικά η Κρήτη έχει μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα, λόγω του καλού καιρού. Πιθανότατα τα συγκεκριμένα νούμερα να αυξηθούν λίγο πιο μετά χρονικά. Επομένως, τουλάχιστον εμείς οι κριτικοί μπορούμε να έχουμε λίγο ακόμη περιθώριο στο κομμάτι του εμβολιασμού. Σίγουρα όμως καλό είναι να μην ξεφύγουμε από το μήνα Νοέμβριο, και φυσικά να γνωρίζει ο κόσμος ότι τα εμβόλια βρίσκονται ήδη στα φαρμακεία. Υπάρχει επάρκεια όχι μόνο για τις ομάδες υψηλού κινδύνου, αλλά και για όλους αυτούς οι οποίοι συμβιώνουν με κάποιο άτομο που ανήκει στην ομάδα υψηλού κινδύνου, που επίσης είναι σημαντικό να προβούν στον εμβολιασμό, ώστε να μην έχουμε τη διασπορά
της γρίπης, που θα δημιουργήσει όλα αυτά τα προβλήματα που έχουμε κάθε χρόνο με όλο αυτόν τον κόσμο, ο οποίος πολλές φορές την περνάει αρκετά ελαφριά, με μια ήπια κατανοή, με ένα φωνόλεμο, αλλά και άλλους οι οποίοι χρειάζονται ιατρική παρέμβαση ώστε να μπορέσουν να επανέλθουν στην καθημερινότητά τους. Τώρα να μας ενημερώσετε και αν ισχύει κάτι διαφορετικό φέτος για το πώς μπορεί κάποιος να κάνει το αντιγρυπικό εμβόλιο, πού μπορεί να απευθυνθεί και αν χρειάζεται συνταγή γιατρού για κάτι τέτοιο. Πρώτα απ' όλα, κυρία Σιμιαντονάκη, να πούμε στους ακροατές σας ότι όπως και πέρυσι, όσοι είναι κάτω των 65 ετών και επιθυμούν για κάποιο λόγο να κάνουν το εμβόλιο της γρίπης, μπορούν να απευθυνθούν απευθείας στο φαρμακοποιό τους και με αυτόν τον τρόπο να τους χορηγηθεί δωρεάν το εμβόλιο της γρίπης. Άρα λοιπόν μέχρι τα 65 έτη μπορεί οποιοδήποτε να πάει κατευθείαν στο φαρμακείο και να προχωρήσει την νοσοποίηση. Από εκεί και πέρα, όσοι είναι άνω των 65, πρέπει να γνωρίζουν ότι υπάρχουν πλέον τα ανοσοενισχυμένα εμβόλια δηλαδή τα οποία έχουν μέσα ανοσοενισχυτικό, είναι τετραδύναμα αδρανοποιημένα εμβόλια και τα οποία έχουν πολύ καλύτερη αποτελεσματικότητα όσον αφορά την ανοσοποίηση σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν συνοδά προβλήματα υγείας. Τώρα, μισό λεπτό, μια διευκρίνηση. Οι άνω των 65 είπατε ότι υπάρχει αυτό το ειδικό εμβόλιο, νομίζω ότι από πέρυσι το γνωρίζουμε. Πρέπει να είναι άνω των 65 και να έχουν και κάποιο χρόνιο νόσημα, ή κάποιος άνω των 65 που δεν έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα υγείας μπορεί να κάνει το άλλο, το απλό, αυτό που είναι κάτω από αυτήν την ηλικία? Μοναδική προϋπόθεση για να κάνει κάποιος το ανοσοενισχυμένο εμβόλιο είναι να έχει την ηλικία των 65 και άνω. Μόνο αυτό. Μάλιστα. Επομένως, κανείς που είναι κάτω των 65 δεν δικαιούται το εμβόλιο το ενισχυμένο, και ανεξαρτήτως αν έχουμε κάποια συνοδά προβλήματα υγείας, αν είμαστε άνω των 65 μπορούμε κάλλιστα να κάνουμε το συγκεκριμένο εμβόλιο. Επομένως, ο μοναδικός περιορισμός είναι η ηλικία και τίποτα άλλο σε αυτή τη φάση της πρόληψης της εποχικής γρίπης. Μάλιστα. Τώρα, από εκεί και πέρα να ξέρετε το εξής, ότι ακόμη και τα απλά εμβόλια είναι αποτελεσματικά περίπου γύρω στο 70 με 90%. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια αρκετά καλή αποδοτικότητα όσον αφορά την αναζωογονικότητα των εμβολίων, και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να έχουμε ένα είδος καλύτερης πρόληψης μέσα στο χειμώνα, ώστε να μην κινδυνεύσουν άνθρωποι που ανήκουν στις ομάδες υψηλού κινδύνου. Τώρα, αν θέλετε να σας πω και ποια άτομα θεωρούμε ως άτομα υψηλού κινδύνου. Είναι αυτοί που έχουν τα γνωστά τα χρόνια νοσήματα. Αλλά πείτε μας, αναφέρτε μας. Ναι, πρώτα απ' όλα είναι οι εργαζόμενοι σε παρόχους υπηρεσιών υγείας, είναι τα άτομα που ανήκουν σε κλειστό πληθυσμό, όπως είναι τα γυροκομεία, όπως είναι τα στρατόπεδα, άτομα τα οποία φροντίζουν άτομα με υποκείμενο νόσημα, πολύ σημαντικό ώστε να μην έχουμε μετάδοση από έναν ενδιάμεσο ξενιστή, ο οποίος πιθανότατα δεν θα εμφανίσει και σχεδόν καθόλου συμπτώματα. Δηλαδή, για παράδειγμα, εσείς που είστε μια υγιής γυναίκα, πιθανότατα θα εμφανίσετε μια ήπια καταρροή που μπορεί να μην την αποδώσετε καν στη γρίπη, και σε περίπτωση που έρθετε σε επαφή με ένα άτομο που ανήκει στις ομάδες υψηλού κινδύνου, να του μεταδώσετε τον ιό χωρίς να το γνωρίζετε, και σε αυτόν να έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα που αναφέρουμε κατά περιόδους. Όσοι βρίσκονται σε στενή επαφή με παιδιά κάτω των 6 μηνών, άτομα που είναι πολύ παχύσαρκα, οι θυλάζουσες γυναίκες, οι έγκυες, άτομα με νευρολογικά, με νευροπάθεια, με σαχαρώδη διαβήτη, με πανοκυταρική νόσο, που έχουν υποβληθεί σε μεταμόσχευση οργάνων, πάρα πολλά άτομα που είναι σε νοσοκαταστολή, τα οποία στην ουσία είναι και όλα αυτά τα άτομα τα οποία μπορεί να λαμβάνουν νοσοτροποποιητικά φάρμακα για μικρό χρονικό διάστημα, κορτιζόνη, κάποιες άλλες ενέσιμες αγωγές, όλοι αυτοί θα πρέπει να εμβολιαστούν. Καρδιακή νόσος φυσικά, μονοπάθειες, πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, ιδιαίτερα με τη χρόνια αναπνευστική ανεπάρκεια, και οποιοσδήποτε είναι άνω των 60 ετών. Επομένως, όλα αυτά τα άτομα καλό θα ήταν να συστήνεται να προβούν στον άμεσο εμβολιασμό, είτε με το απλό εμβόλιο, το κλασικό που έχουμε τόσα χρόνια, είτε αν είναι άνω των 65 με το ανοσοενισχυμένο εμβόλιο. Πέρυσι το είχαμε συζητήσει.
ο κόσμος δεν ανταποκρίθηκε όχι μόνο στα εμβόλια κατά του κορονοϊού πλέον, κυρία Ψυχαράκη, αλλά ακόμα και σε αυτά το αντιγρυπικό το εμβόλιο, το οποίο επί δεκαετίες το γνωρίζουμε πολύ καλά εδώ στη χώρα μας, και τα προηγούμενα χρόνια έτσι είχαμε πολύ καλή συμμετοχή. Πέρυσι είδαμε ότι ο κόσμος αρνήθηκε να κάνει ακόμα και αυτό το αντιγρυπικό εμβόλιο, ίσως κουρασμένος από όλα αυτά την περίοδο του κορονοϊού, τον τρόπο με τον οποίο έτσι είδαμε όλοι πώς με τους περιορισμούς, την υποχρεωτικότητα των εμβολίων κτλ. Σας προβληματίζει το γεγονός αυτό το περσινό, και αν εκτιμάτε ότι ενδεχομένως και φέτος να έχουμε την ίδια άρνηση από ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού να εμβολιαστεί? Η αλήθεια είναι, κυρία Σιμιαντονάκη, ότι ο κόσμος γενικότερα, λόγω της όλης αυτής της διαδικασίας την οποία υποβλήθηκε τα τελευταία χρόνια με τον κορονοϊό, με την καραντίνα, τον υποχρεωτικό εμβολιασμό και φυσικά με τον κίνδυνο κάθε φορά που ακούμε για μια πανδημία, όλα αυτά είναι αλήθεια ότι τον έχουν κουράσει και του έχουν, ειδικά σε κάποιες ομάδες ανθρώπων, δημιουργούν και ένα είδος δεύτερων σκέψεων όσον αφορά το τι ακριβώς συμβαίνει με τη λοιμώξη και πόσο επικίνδυνες είναι τελικά για τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό το οποίο οφείλουμε εμείς να τονίσουμε σαν ιατρική κοινότητα είναι ότι ο ανθρώπινος οργανισμός, το πιο σημαντικό όπλο του απέναντι σε όλες τις λοιμώξεις είναι η αυτοίαση. Δηλαδή, στην ουσία ο οργανισμός διαθέτει όπλα εναντίον των λοιμώξεων και τις περισσότερες φορές βγαίνει νικητής από τη διαδικασία αυτή. Σίγουρα όμως εξίσου σημαντικό είναι να γνωρίζουμε και το εξής, ότι η πρόληψη πάντοτε είναι πολύ πιο σημαντική από οποιαδήποτε θεραπεία λάβει ένας ασθενής. Επομένως, αν τα συνδυάσουμε τα δύο, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι τα εμβόλια γενικά αποτελούν ένα σημαντικό όπλο στη φαρέτρα αντιμετώπισης των λοιμώξεων, και πάρα πολλές λοιμώξεις έχουν εξαφανιστεί εξαιτίας αυτών των ενέσιμων, θα πούμε, σκευασμάτων, τα οποία συνεχώς μας προστατεύουν και μας προετοιμάζουν για τις λοιμώξεις με τις οποίες θα έρθουμε αντιμέτωποι. Και το εμβόλιο του κορονοϊού, το οποίο ακόμη είναι διαθέσιμο, και να το πούμε και αυτό, στο Κέντρο Υγείας Ηρακλείου, όποιος επιθυμεί να κάνει... Στον Εσταυρωμένο. Στον Εσταυρωμένο, το Κέντρο Υγείας Ηρακλείου, μπορεί να κλείσει ραντεβού μέσω του φαρμακοποιού του και έχει άμεσα διαθέσιμα ραντεβού, αλλά και φυσικά και το εμβόλιο της γρίπης, αλλά και άλλα εμβόλια, όπως είναι του πνευμονιόκοκκου, που στους ανθρώπους που είναι άνω των 60 θα πρέπει να πραγματοποιείται εφάπαξ, και το εμβόλιο βέβαια με την ασωστήρα. Μιλάμε πάντα για ανθρώπους οι οποίοι είναι μεγαλύτερη σε ηλικία, άνω των 60 ετών και αυτοί 2 δόσεις. Όλα αυτά τα εμβόλια μας βοηθάνε να περνάμε, είτε να περνάμε πολύ πιο εύκολα τις λοιμώξεις οι οποίες κυκλοφορούν στην κοινότητα, είτε να μην τις αισθανθούμε καθόλου, να μην έχουμε καθόλου συμπτώματα. Επομένως είναι σημαντικό ο κόσμος να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα από εκεί και πέρα βέβαια τα αποτελέσματα θα τα δούμε τον Δεκέμβρη και τον Ιανουάριο, κατά πόσο ανταποκρίθηκε ο απλός πολίτης το κομμάτι της ανοσοποίησης, και φυσικά οφείλουμε και εμείς οι γιατροί να στηρίζουμε τη σημαντικότητα του εμβολιασμού στην πρόληψη των νοσημάτων και να μην εντός εισαγωγικών υποτιμάμε τις λοιμώξεις, οι οποίες δυνητικά είναι εύκολο κανείς να τις περάσει με μια έτσι ίσως αγωγή των συμπτωμάτων που εμφανίζουν, αλλά πολλές φορές μπορεί να μας οδηγήσουν και στο νοσοκομείο, αλλά ακόμη και στο θάνατο. Λοιπόν, κύριε Ψυχαράκη, να σας διακόψω γιατί έχουμε έναν ακροατή ο οποίος θέλει να παρέμβει. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Παρακαλώ. Καλημέρα σας. Χαίρετε. Λοιπόν, όσον αφορά όλα τα υπόλοιπα εμβόλια, τα παραδοσιακά, συμφωνώ απόλυτα και επαυξάνω με τον κύριο Ψυχαράκη. Όσον αφορά το εμβόλιο του κορονοϊού, που δεν είναι, αλλά είναι ένα σκεύασμα γενετικής τροποποίησης, γιατί επιμένει ο κόσμος να το κάνουμε αυτό? Δεν βλέπουν τις ξαφνικότητες, δεν βλέπουν τα συμπτώματα, τα χρόνια, δεν βλέπουν θανάτους. Γιατί το επιμένουμε αυτό? Ναι στο αντιγρυπικό, ναι σε όλα. Αυτό γιατί αυτός ο χαβάς? Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλημέρα σας. Κυρία Ψυχαράκη, την άποψη που έχει η κυρία για το εμβόλιο του κορονοϊού, που όλοι θυμόμαστε πόσο ξαφνικά προέκυψε μέσα σε ένα κλίμα φόβου και πίεσης, και πόσο γρήγορα προέκυψε αυτό το εμβόλιο, η άποψη την οποία εξέφρασε η κυρία αφορά σε πάρα πολύ κόσμο και νομίζω ότι το γνωρίζετε και εσείς, για αυτά που αφήνει
πίσω του αυτό το εμβόλιο και τι ενδεχομένως προκαλεί. Και καθημερινά αφουγκραζόμαστε όλοι οι γιατροί τις φοβίες που έχει δημιουργήσει ο κορονοϊός και φυσικά το εμβόλιο του από τους ασθενείς μας, από τους ανθρώπους που μιλάμε στον δρόμο, από οποιονδήποτε. Σίγουρα υπάρχει ο φόβος και σίγουρα πρέπει να γνωρίζουμε όλοι ότι τα φάρμακα στην ουσία είναι θεραπευτικά δηλητήρια. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι έχουν ένδειξη εφόσον κάποιος έχει τις απαραίτητες προϋποθέσεις για να υποβληθεί σε μια θεραπεία ή σε έναν εμβολιασμό, και φυσικά πάντοτε υπάρχουν κίνδυνοι όσον αφορά την υγεία όλων αυτών των ανθρώπων οι οποίοι θα υποβληθούν σε μια μαζική θεραπευτική προσέγγιση. Το σίγουρο είναι το εξής: τον κορονοϊό τον ζήσαμε. Αρκετοί από εμάς είχαμε και απώλειες από το συγκεκριμένο νόσημα. Σίγουρα όμως οι απώλειες σχετίστηκαν στο μεγαλύτερο ποσοστό με ανθρώπους οι οποίοι ήταν πολύ υψηλού κινδύνου. Οι υπόλοιποι εμφανίσαν αρκετά βαριά το νόσημα, το πέρασαν με δυσκολία, και εγώ προσωπικά ήμουν, ας πούμε, την πρώτη φορά που κόλλησα περίπου 20 μέρες άρρωστος. Επομένως θεωρώ ότι είναι ένα νόσημα το οποίο ειδικά στην αρχή του παρουσίαζε πολύ έντονη συμπτωματολογία. Το να μπορούμε να μπούμε στη διαδικασία να παραχθεί ένα εμβόλιο τόσο γρήγορα και να έχει την αποτελεσματικότητα όσον αφορά την πρόληψη της λίμωξης ήταν εξαιρετικά σημαντικό και πιθανότητα βοήθησε και πάρα πολύ κόσμο στο να προλάβει τις ανεπιθύμητες αντιδράσεις που θα δημιουργούσε μια πιθανή λίμωξη. Επομένως θεωρώ ότι το συγκεκριμένο εμβόλιο έχει αποδείξει την χρησιμότητά του. Θα πρέπει να συνεχίσουν οι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν στις ομάδες υψηλού κινδύνου να το πραγματοποιούν τα τακτά χρονικά διαστήματα που προκύπτουν από το ΕΟΦ και από το Υπουργείο Υγείας, και φυσικά ακούγονται πάρα πολλά όσον αφορά τον εμβολιασμό, το τι μπορεί να αφήσει, τι προβλήματα μπορεί να δημιουργήσει. Όμως η αλήθεια είναι ότι αν τελικά προσθέσουμε τα θετικά και τα αρνητικά του, συνεχίζουμε να είμαστε στο συν και συνεχίζουμε σαν ιατρική κοινότητα να πιστεύουμε ότι είναι ένα χρήσιμο εμβόλιο και φυσικά είναι απαραίτητο τουλάχιστον τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν τα σοβαρά προβλήματα υγείας. Κύριε Ψυχαράκη, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλό σας μεσημέρι.